Τόση ώρα νομίζω ότι δεν έχουμε ήχο στο YouTube. Όχι. Πάλι δεν πατήσαμε το μικρόφωνο. Ελπίζω τώρα να έχουμε. Σοφία, στο YouTube μπορείς να μας πεις αν μας ακούς κανονικά τώρα? Τι πατήσαμε? Ναι, δεν πειράζει, μπορούμε να ανεβάσουμε τις άλλες πλατφόρμες. Λοιπόν, ναι, αξίζει πολύ να επισκεφτείς την Κομμούνα Τρέσε. Είναι μια φαβέλα που πλέον έχει και κυλιόμενες σκάλες. Οι άνθρωποι ανεβαίνουν με τις κυλιόμενες, υπάρχουν πάρα πολλά δρόμενα, τέχνη του δρόμου, γκράφιτι, καλλιτέχνες που χορεύουν break dance, που τραγουδάνε. Είναι πάρα πολύ ζωντανό μέρος στο Μεντεγίν. Κατά τα άλλα, το nightlife, πολλοί δηλαδή πάνε για το nightlife εκεί στο Μεντεγίν, κάτι το οποίο εμάς δεν μας συγκίνησε πάρα πολύ. Έχει πάρα πολύ δυνατή μουσική, ρεγκετόν, δηλαδή άμα σου αρέσει αυτό, δυνατή μουσική που να μην μπορείς να μιλήσεις, clubbing και τέτοια, ναι, το Μεντεγίν είναι ωραίο. Ναι, εγώ θα το θεωρούσα πολύ καλή βάση για να επισκεφτείς το Γουαταπέ. Εδώ κάποιος μας ρώτησαν διάφορες ερωτήσεις εδώ στο Instagram, πιθανώς γιατί έχουμε και καιρό να κάνουμε live. Και... Ποτέ δεν κάναμε. Ισχύει. Λοιπόν, να πούμε ότι ταξιδεύουμε μόνιμα από το 2022, τον Ιούλιο του 2022. Όσον αφορά τις μετακινήσεις, μετακινούμαστε κατά μέσο όρο ανά 4 μέρες, αυτός είναι ο μέσος όρος. Έχουμε αλλάξει περίπου 300 σπίτια τα τελευταία 3 χρόνια. Δεν μας εξουθενώνουν οι μετακινήσεις, τουλάχιστον όχι τόσο όσο το να μείνουμε σε ένα μέρος για πάρα πολύ καιρό, στάσιμοι. Οπότε αυτή είναι η απάντηση όσον αφορά αυτές τις ερωτήσεις τις πρόσφατες. Κάποιος ρώτησε επίσης αν χρησιμοποιήσαμε το στην Σουηδία. Αχ, όχι, το ξεχάσαμε. Δεν το χρησιμοποιήσαμε. Επίσης, αν έχουμε κινδυνεύσει ποτέ, εδώ συγκεκριμένα στην Κολομβία, στην Καρταχένα, σε μια γειτονιά έτσι πολύ απόμακρη και ντόπια, μόνο για ντόπιους, που δεν έχει καθόλου τουρίστες, κάποιος είχε έρθει στο εστιατόριο που τρώγαμε εκεί, σε ένα χαμπουργκεράδικο, πώς να το πούμε, ένα stand με μπέργκερ δίπλα στον δρόμο και πλαστικές καρέκλες. Και ήρθε κάποιος και λίστεψε μια κοπέλα υπό την απειλή όπλου. Είχε ένα περίστροφο, το έβαλε στον κροταφό της, είπε φέρε την τσάντα σου. Η κοπέλα καθόταν με το αγόρι της, τρώγανε εκεί στο τραπέζι και της πήρε την τσάντα και έφυγε. Και στη συνέχεια ήρθαν 2 μηχανές με αστυνομικούς πάνω, 2 η κάθε μηχανή, και εξαφανίστηκε ο άνθρωπος που έκλειψε την τσάντα και τον κυνηγούσαν. Αυτή ήταν, ας πούμε, το πιο κοντινό, αν θέλετε, περιστατικό, ας πούμε, εδώ στη Λατινική Αμερική. Κάποιος επίσης μας ρώτησε αν έχουμε έσοδα από τα social media ή άλλες δουλειές κλπ. Και από τις δύο. Η δική μου δουλειά είναι τα social media και ο Κωνσταντίνος έχει τη δική του δουλειά ως καθηγητής μαθηματικών, με μαθητές σε όλο τον κόσμο. Ναι. Κυρίως στην Αγγλία, βασικά, να πούμε την αλήθεια. Ναι, εγώ θεωρώ δηλαδή τα social media δουλειά της Νίκης. Απλώς είμαι λίγο και κομπάρσης παράλληλα στο Χαχανόμαντς. Εμφανίζεται, απλά τα βίντεο θέλουν επεξεργασία. Εγώ δουλεύω όλη μέρα. Ναι. Δηλαδή πάνω από 12 ώρες τη μέρα. Είμαι στον υπολογιστή, κάνω επεξεργασία ή στο κινητό. Για να ανέβουν αυτά τα βίντεο. Δεν ανεβαίνουν ως διαμαγείας αυτά τα βίντεο. Ναι, ούτε οι υπότιτλοι μπαίνουν ως διαμαγείας, ούτε προγραμματίζονται στο σωστό ωράριο. Δηλαδή όλα αυτά θέλουν αρκετή ώρα, αρκετό χρόνο, αρκετό κόπο. Και αυτό λέω και στους ανθρώπους που με ρωτάνε, μπορώ να ξεκινήσω κάτι τέτοιο, πώς θα πάει. Να είσαι προετοιμασμένος. Μπορεί τα 2-3 πρώτα χρόνια να μην σε βλέπει κανείς, να μην κερδίσεις τίποτα από χρήματα και να απογοητευτείς. Αλλά επιμερονικά, ίσως, δεν ξέρω, ίσως να πρέπει να αλλάξεις και την τακτική σου, να διορθώνεσαι, να παίρνεις feedback από τον κόσμο και να. Ο Νίκος λέει ότι κάνεις εξαιρετική δουλειά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο. Ήθελα να πω και κάτι ακόμα στην Αργυρό. Λέει, δεν σχολιάζει, αλλά να βγάλω αυτό από το κεφάλι μου. Είμαι μια χαρά. Ναι, μια χαρά είμαι. Αλλά εγώ δεν συμφωνώ με το να λέμε στους ανθρώπους να φορέσουν Αργυρό. Δηλαδή, γιατί να το βγάλω. Δεν θέλω να λέμε στους ανθρώπους να βάλουν αυτό ή να βγάλουν το άλλο. Ο καθένας δεν πρέπει να φοράει ό,τι θέλει. Η Φιγένεια ρωτάει αν θα ανεβάσουμε αυτό το live στο YouTube και η απάντηση είναι ναι. Έτσι, σίγουρα. Αυτή τη στιγμή είναι ήδη στο YouTube. Κάνουμε το live και στο YouTube. Ναι, αυτή τη στιγμή κάνουμε live παντού. Κάποιος ρωτάει πού τελείωσα μαθηματικό. Τελείωσα στο ΑΠΙΘΙΤΑ. Προηγουμένως είδα μία ερώτηση επίσης σχετικά με τα ένσημα, τη σύνταξη κλπ. Να απαντήσω όσον αφορά αυτό το κομμάτι, ότι όποιος θέλει, για παράδειγμα, όποιος έχει εργαστεί στο Ηνωμένο Βασίλειο, θα αναφέρω ένα παράδειγμα, μπορεί να συνεχίσει, εφόσον έχει ολοκληρώσει 3 χρόνια εργασίας εκεί, να πληρώνει τα λεγόμενα Voluntary National Insurance Contributions για να κολλάει ένσημα και να πάρει από εκεί, σύνταξη minimum wages, με βασική σύνταξη από το κράτος του Ηνωμένου Βασιλείου. Όποιος έχει εταιρεία, για παράδειγμα, στην Κύπρο, Βουλγαρία, Ρουμανία, κάπου αλλού στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τότε θα προσλάβει τον εαυτό του ως διαχειριστή της εταιρείας και θα πληρώνει ένα βασικό μισθό στον εαυτό του, από τον οποίο θα γίνονται κρατήσεις, και αυτές οι κρατήσεις θα πηγαίνουν σαν εισφορές σε ένσημα, σύνταξη, ασφάλεια υγείας κλπ.
Αυτές είναι κάποιες μέθοδοι που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος σε πολύ χαμηλό και βασικό επίπεδο, αν θέλεις. Αλλά εμάς μας ενδιαφέρει περισσότερο πιο υψηλού επίπεδου προσέγγιση, όπου μιλάμε για κάποιο είδους επενδυτική δραστηριότητα. Και συγκεκριμένα, εμείς αυτό με το οποίο ασχολούμαστε είναι οι παθητικοί δείκτες. Και έτσι κάθε μήνα βγάζεις ένα ποσό το οποίο επενδύεις σταθερά, ώστε κάποια μέρα να διαξοδοτήσεις ουσιαστικά. Και έχεις το πορτοφόλιό σου, από το οποίο πουλάς ένα μέρος των μετοχών σου και συνταξιοδοτείσαι. Αν θες να το ψάξεις περισσότερο, μπορείς να ρίξεις ματιά στο FIRE Movement, Financial Independence Retire Early, FIRE, στο οποίο προτείνουν κάποιες τακτικές τέτοιου τύπου. Και άμα μιλήσουμε για παθητικούς δείκτες, για παράδειγμα, ο S&P 500, είναι ακριβώς που έγραψε τώρα ο Χρήστος, είναι ένα απλό παράδειγμα που μπορεί να σε βοηθήσει να το κοιτάξεις αυτό. Οπότε, όποιος θέλει, μπορεί να έχει και ένσημα, μπορεί να έχει την ασφάλειά του κλπ. Εξασφάλιση μέσω κάποιου κράτους. Ιδίως στην Ευρωπαϊκή Ένωση γίνεται συμψηφισμός των ενσήμων, αλλά συνήθως οι περισσότεροι nomads ασχολούνται με κάποια επενδυτική δραστηριότητα. Μπορεί να αγοράσουν ένα σπίτι, μπορεί να επενδύσουν σε κάτι άλλο και στο τέλος, σε βάθος χρόνου, θα έχουν μεγαλύτερο κεφάλαιο από ότι μια βασική σύνταξη από ένα κράτος. Εδώ πάμε στις υπόλοιπες ερωτήσεις του Facebook. Είναι μεταξύ ταξιδιού Αργεντινής, Βραζιλίας ή Μεξικού, Κολομβίας? Αφαιρέθηκα. Welcome back. Λοιπόν, ο Λευτέρης λέει, είναι μεταξύ ταξιδιού Αργεντινής, Βραζιλίας ή Μεξικού, Κολομβίας. Ποιο θα επιλέγαμε? Βραζιλία. Αργεντινή, Βραζιλία. Έτσι. Βραζιλία. Και το άλλο είναι Μεξικό, Κολομβία. Είναι δύσκολο. Μας έβαλε δύσκολο, ναι. Αλήθεια είναι αυτό. Δεν ξέρω. Ανάλογα. Ποια περίοδο? Ναι, κοίταξε, εμείς θα είμαστε ειλικρινείς. Και πόσες μέρες? Γενικά, όλα παίζουν πάρα πολύ με το πού. Ωραία. Ας πούμε, στην Αργεντινή, η Αργεντινή, το Buenos Aires είναι μια μεγάλη πόλη. Okay. Είναι σαν το Σαν Πάολο, είναι σαν την Μπογοτά, λίγο. Ωραία. Οπότε, αν πας Buenos Aires, από μόνο του δεν ξέρω αν είναι τόσο έτσι, εξαιρετική εμπειρία, εκτός να το συνδυάσεις με Παταγωνία, με άλλα μέρη στην Αργεντινή. Όταν αρχίζει και βάζει και άλλα μέρη, αρχίζει και αλλάζει το πράγμα. Στη Βραζιλία το ίδιο πράγμα. Κάποιοι πάνε μόνο καταράκτες Ιγουασού. Δεν έχεις δει Βραζιλία, έχεις δει κάτι καταράκτες. Οπότε εξαρτάται από το πόσο ευρύ θα είναι το πλάνο. Τώρα, άμα πας σε πολλά μέρη στην Αργεντινή και σε πολλά μέρη στη Βραζιλία, αξίζει πολύ, θεωρούμε. Μεξικό δεν το έχουμε γυρίσει όλο, έχουμε πάει μόνο στην Ανατολική Ακτή, αλλά δεν μας άρεσε εμάς προσωπικά πάρα πολύ. Ναι, αλλά λένε ότι η Δυτική Ακτή είναι καλύτερη. Εγώ θα έλεγα ότι αν έχεις λίγες μέρες, καλύτερα να πας Μεξικό, Κολομβία. Αν έχεις περισσότερες, καλύτερα να πας Βραζιλία, Αργεντινή. Ναι, μια είναι τεράστια. Εμάς προσωπικά μας αρέσει περισσότερο, όχι τόσο πολύ ο νότος της Βραζιλίας, ναι, όσο η Ανατολική Ακτή. Βόρειο-Ανατολική. Και η Βόρεια και ο Βορράς. Ναι. Άρα είναι ανάλογα και με τα γούστα του καθενός. Δηλαδή, άμα σου αρέσει να βλέπεις κτίρια, αρχιτεκτονική, μια μεγάλη πόλη και τους ρυθμούς της, ναι, το Buenos Aires είναι μια καλή επιλογή. Αν σου αρέσει να δεις πιο πολύ, να βλέπεις φύση, Παταγωνία. Φύση, δηλαδή χιόνια, ξέρεις τώρα. Λίμνες, βουνά. Εδώ μας είπε ο Γιώργος πολύ εύστοχα, τότε λέει πάμε από Μπογοτά και φεύγουμε από Καρταχένα. Από την άποψη ότι αναγκαστικά κιόλας φτάνεις με πτήση διεθνή, συνήθως Μπογοτά, πας Καρταχένα, βλέπεις την ακτή κλπ. Και ναι, μπορείς να φύγεις από εκεί μετά. Φυσικά. Είναι πολύ λογικό αυτό. Κάποιος μας ρώτησε στο YouTube επίσης αν έχουμε κάνει πολεμικές τέχνες και αν ξέρουμε λαβές. Εγώ έκανα ninjutsu για 1 χρόνο και κάτι, 1,5 χρόνο. Ninja. Είχαμε shuriken, είχαμε katana. Shuriken είναι εκείνο το πετάς έτσι. Το αστεράκι. Ναι, έχει κόβει το λαιμό του άλλου. Ψεύτικο ήταν. Και δεν έγινα ποτέ καλή στις λαβές. Δηλαδή, μία ξέρω πολύ καλή, είναι αυτή εδώ. Πιάνεις το χέρι του άλλου από εδώ και το γυρνάς. Και βάζεις τον τύχερας από την άλλη πλευρά και το γυρνάς έτσι σαν μοχλό. Και επίσης τον τριγωνικό πνιγμό που βάζεις το χέρι σου εδώ. Μην το δοκιμάσετε στο σπίτι. Μετά βάζεις το άλλο. Για γύρω και το Facebook. Μετά βάζεις το άλλο χέρι σου, το πιάνεις, τον αγκώνα σου. Τριγωνικά και το κλείνεις από πίσω και το θύμα δεν πρόκειται να φύγει από εδώ μέσα. Όσο και αν χτυπιέται. Αυτές τις 2 λαβές θυμάμαι κυρίως, αλλά είναι κάτι που θα ήθελα να κάνω στο μέλλον. Να πω την αλήθεια, θα ήθελα να κάνω λαβές Muay Thai, Jiu-Jitsu κλπ. Ο Κωνσταντίνος έκανε Muay Thai για χρόνια. Εγώ έκανα kickbox, μετά Muay Thai, αλλά είχα κάνει και λίγο ελληνορωμαϊκή πάλι, οπότε ξέρω τις λαβές της ελληνορωμαϊκής. Μπουνίδια πιο πολύ βασικά. Αλλά τα κλωτσομπούνια μου αρέσουν πολύ, ναι. Εδώ μας ρώτησε κάποιος ποιος είναι ο Μέση. Δεν ξέρω τι παίζει με το Μέση, παιδιά. Δεν ξέρω αν... Ποιος είσαι?
Ο Μέση, λέει ποιος είσαι ο Μέση. Τι γίνεται, ρε παιδιά, με αυτό το Μέση? Δεν μοιάζω τόσο πολύ με το Μέση. Έχω δει φωτογραφίες, λέω εντάξει. Με ποιον μοιάζεις τότε? Λίγο άντε φρύδια και εδώ, ας πούμε. Δηλαδή... Εμένα μου λέγανε με την Ερμιόνη ότι έμοιαζε πολύ, αλλά πλέον ναι, δεν το λέει κανείς. εγώ το έβλεπα αυτό. Όταν ήμουν παιδάκι, ήμουν η ίδια η Ερμιόνη. Έχω αποδείξει φωτογραφίες. Μουριές και από YouTube. Εντάξει, παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ που μας στηρίζετε και στο YouTube. Το καημένο μας είναι το YouTube. Το ταλαιπωρημένο. Μιας που μιλάμε για YouTube, πηγαίνετε όλοι και στο YouTube και κάνετε μια εγγραφή τώρα που το έφερε κουβέντα, έτσι. Και να πούμε ότι ανέβηκε επεισόδιο στο YouTube της Σουηδίας, λίγο πιο ολοκληρωμένο, που δεν το ανεβάσαμε στο Facebook, ούτε στο Instagram, ούτε πουθενά αλλού. Και πλέον θα κάνω επεξεργασία και κάποια οριζόντια πλάνα, τα οποία θα ανεβαίνουν μόνο στο YouTube. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει να πάτε στο YouTube και να πατήσετε και το καμπανάκι. Για να μην χάνετε επεισόδιο. Αυτό δεν λένε όλοι οι κρέοι. Ακριβώς, να πατήσετε το καμπανάκι για να έχετε ειδοποίηση. Λοιπόν, εδώ. Βλακίες τώρα. Ο Μανώλης μας λέει καλησπέρα από την Αυστραλία. Σας είχα δει στα Χανιά, με θυμάστε. Θυμάστε το Μανώλη από την Αυστραλία? Ένα βράδυ περπατούσαμε και ήταν εκεί με την οικογένειά του. Συναντηθήκαμε και μιλήσαμε και μας είπε ότι επιστρέφει στην Αυστραλία και του είπαμε ότι θα χαρούμε να τον επισκεφθούμε μια μέρα όταν πάμε. Γεια σου, Μανώλη, σε θυμόμαστε. Εγώ τουλάχιστον σε θυμάμαι. Για πες λίγο ξανά, πού ήμασταν? Ήμασταν σε εκείνο στην παλιά πόλη. Περπατούσαμε δίπλα από το νερό. Χανιά. Ναι, στα Χανιά, ναι. Εκείνη την νύχτα 4-5 άτομα γνωρίσαμε. Δώσε κι άλλο ένα hint. Αν δεν κάνω λάθος, ήταν η γυναίκα του εκεί, η μητέρα του και ένα μωρό μαζί. Από την Κολομβία. Από την Αυστραλία. Η μητέρα, αν ήταν από την Κολομβία. Μανώλη, τώρα αν μας βοηθήσει στα σχόλια, αν με μπορείς να μας θυμίσεις, αν η πεθερά σου, η γυναίκα σου. Είναι από κάπου εδώ στη Λατινική Αμερική. Γιατί τώρα μας έχει φλασιά. Ναι, κάτι μου έρχεται τώρα. Λοιπόν, επίσης μας ρωτάνε για Σουηδία. Αν ήταν οικονομικά, που πήγαμε να φάμε, τι είδαμε? Δεν είναι οικονομική η Σουηδία. Είναι Βόρεια Ευρώπη. Θα σας ξυλώσουν, παιδιά. Και έχει και κρύο. Τώρα, ωραίο σαν εμπειρία, δεν λέω, γιατί μείναμε και σε ένα σπίτι που πληρώσαμε 20 ευρώ τη μέρα. 18. Κάπου εκεί, ναι. 18 ευρώ λόγω του φίλου μας, του Χρήστου. Ο οποίος τέλος πάντων έχει ένα διαμέρισμα το οποίο μπορεί να υπονοικιάσει, να κλείσει τέλος πάντων για τους φίλους. Έχει το δικαίωμα να έχει ξενώνα για μας. Ναι. Πληρώνεται βέβαια ο ξενώνας, στη Σουηδία είσαι, εντάξει. Είπαμε, δεν είναι και εντελώς δωρεάν. Αλλά ήμασταν τυχεροί, γιατί αλλιώς κατά τα άλλα οι τιμές ήταν αρκετά πάνω. Σαν τις τιμές που κοιτάει τώρα ο Κωνσταντίνος τελευταία για τους επόμενους προορισμούς μας. Θα πάμε Πουέρτο Ρίκο και Αμερική για λίγο και οι τιμές είναι σίγουρα πολύ διαφορετικές. Θα είναι, ας πούμε, 2 εβδομάδες ή 3 εβδομάδες που θα τσούξουν. Θα τσούξουν, λένε. Πολύ. Αλλά τι να κάνουμε σήμερα αυτά. Ναι, κοίτα, εγώ Σουηδία, επειδή πήγαμε μόνο στο Στοκχόλμη και μείναμε μόνο 7 μέρες και δουλεύαμε παράλληλα, δεν μπορούμε να σας πούμε πολλά πράγματα. Αλλά το σίγουρο είναι ότι ένα πράγμα που δεν κάναμε και θέλουμε να κάνουμε είναι tour με βάρκα. Εκεί μες στην πόλη έχει κάτι βάρκες που είναι κάτι σαν, ας πούμε, μέσα μαζικής μεταφοράς, όπου τα χρησιμοποιείς σαν λεωφορείο για να πας κάπου αλλού, ας πούμε. Και νομίζω αυτό είναι κάτι που θα θέλαμε να κάνουμε. Μια κάρτα που βγάζεις που είναι για περιόριστες μετακινήσεις μέσα στην εβδομάδα αξίζει πάρα πολύ και συμφέρει, γιατί είναι για λεωφορείο, τραμ, μετρό, ό,τι θες, και για αυτές τις βαρκούλες παρεπτόντως. Και πάρε που φάνε. Αυτή νομίζω είναι η σημαντική. Πάρε 2 καλύτερα. Ναι, και ετοιμάσου να πληρώνεις, εγώ, 15-20 ευρώ το άτομο. Αλλά μπορείς και από το σπίτι να πάρεις κάτι. Να μαγειρεύεις κάτι και ναι, εντάξει. Πολλοί όμως πάνε για διακοπές, δεν θέλουν πολύ να βλέπουν, οπότε θέλουν να είναι. Ναι, εντάξει. Κοίταξε. Κάποιοι το θεωρούν φυσιολογική τιμή αυτό. Γιατί άμα θες να φας καλό εστιατόριο, γενικά το 20άρικο δεν το γλιτώνεις. Σε καλό θα ήταν σίγουρα παραπάνω. Λοιπόν, ο Πέτρος μας ρωτάει αν θα πάμε Γαλλία και Ιταλία. Ναι. Ναι, κάποια στιγμή να βολέψουν λίγο και τα ωράρια. Μέσα στο καλοκαίρι μόνο μπορούμε να πηγαίνουμε ανατολικά πάλι. Οπότε το παλεύουμε. Λοιπόν, ωραία. Πάμε να κοιτάξουμε λίγο και εδώ πέρα. Γιατί το Instagram. Γεια σας, παιδιά, σας παρακολουθώ. Είμαι από το λεωφορείο, μέσα από το λεωφορείο για Μάλαγα. Για Μάλαγα. Πολύ ωραία. Καλό ταξίδι. Πού είναι Μάλαγα? Μάλαγα είναι Ισπανία. Να περάσει πάρα πολύ όμορφα. Εμείς πήγαμε στην Ισπανία μόνο για κάτι ώρες και είδαμε τη Μαδρίτη. Ναι. Και θέλουμε σίγουρα στο μέλλον να επιστρέψουμε, να εξερευνήσουμε και παραλίες και άλλα μέρη, να περάσει τέλεια. Γεια σας, παρακολουθώ μέσα. Αυτό είναι. Πώς προέκυψε να ταξιδεύουμε μονίμως? Προέκυψε.
το βρήκαμε τον τρόπο και το κάναμε. Δεν έχω ερώτηση, όλα αυτά που δείχνετε εμένα με ξεκουράζουν, με εντυπωσιάζουν. Ναι, εντάξει, όσον αφορά το κομμάτι που προσφέρασε η Νίκη προηγουμένως, ταξιδεύαμε πάρα πολύ εντός Βραζιλίας όταν ζούσαμε εκεί, στο Rio de Janeiro 2020 με 2022 και μας άρεσαν πάρα πολύ τα ταξίδια. Επειδή αρχίσαμε να ταξιδεύουμε λίγο παραπάνω και είχαμε τη δυνατότητα να το κάνουμε στις σχολικές διακοπές. Και εν τέλει λέμε πώς θα γίνει. Υπήρξε μια έκρηξη στην διαδικτυακή εργασία και υπήρχαν πάρα πολλά μαθήματα, πάρα πολλοί μαθητές διαδικτυακά, μέχρι που αρχίσαμε να το επεξεργαζόμαστε μήπως μπορούμε να αφοσιωθούμε στη διαδικτυακή εργασία, να αφήσουμε την άλλη εργασία σε βάθος χρόνου και να μπορούμε να ταξιδεύουμε μόνιμα. Και με σχεδιασμό και μέτρηση το κάναμε. Μάλλον ρωτάνε γιατί το σκέφτονται και άλλοι άνθρωποι αυτό. Δηλαδή, μπορεί. Ο Κωνσταντίνος έχει φτιάξει αρκετά βίντεο που μιλάει για το πώς μπορεί κάποιος να βρει, ας πούμε, διαδικτυακή εργασία, ποια είναι τα βήματα που πρέπει να ακολουθήσει. Πρέπει να τα ξαναποστάρουμε τα συγκεκριμένα. Γιατί είναι παλιότερα. Σκοπεύω να ετοιμάσω ένα καινούριο τώρα αυτές τις μέρες και να αναφερθώ σε αυτό το κομμάτι ξανά. Μας ρωτάει η Έλληνα αν μετράμε τα σπίτια και η απάντηση είναι ναι. Γιατί τα βάζουμε σε ένα Excel, στο οποίο μας λέει κατά μέσο όρο πόσο έχουμε εξοδέψει τη νύχτα, μέσο όρο από τότε που ξεκινήσαμε, συνολικά έξοδα κλπ. Οπότε υπάρχει μέτρηση εκεί πέρα και να το βλέπουμε. Αν και τις τελευταίες μέρες δεν τα έχουμε κάνει update, ας πούμε, αλλά ξέρουμε στο περίπου. Πάντως, Γεωργία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και χαιρόμαστε που σε βοηθάμε να ξεκουράζεσαι και να ξεφεύγει το μυαλό λίγο από τα προβλήματά σου. Τι ζώδια είστε, κάποιος ρώτησε. Εγώ είμαι καρκίνος και εσύ είσαι. Ζυγός, αλλά δεν ασχολούμαστε με ζώδια. Ναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι δεν έχουμε το ζώδιο, αν θέλετε, όσον αφορά την δική μας προσέγγιση πάνω σε αυτό. Κάποιος θέλει να κρατάει τις βαλίτσες μας. Φτιάχνει και καλό μουσακά. Αλλά μουσακά vegan. Vegan μουσακά, Γιώργο. Ίσως τότε, ναι. Η ζωή ρωτάει αν κάνουμε κάθε μέρα γυμναστική και αν ναι, πόση ώρα. Είναι ένα πονεμένο ζήτημα, γιατί το έχουμε φτιάξει λίγο το πρόγραμμα, έτσι ώστε να κάνουμε τουλάχιστον από 10 λεπτά έως μία μισή ώρα κάθε μέρα. Αλλά στην Ελλάδα κάπως το καταστρέψαμε αυτό. Ταξιδεύαμε πάρα πολύ συχνά. Δεν ξέρω, τι σαρώσαμε νομίζω φέτος στην Ελλάδα. Φύγαμε από την Ελλάδα και αισθανθήκαμε ότι είμαστε σε διακοπές. Δεν ήταν καθόλου διακοπές αυτό. Ήταν ό,τι πιο έντονο μπορεί κάποιος να ζήσει, ας πούμε, να τρελαίνεσαι. Δεν μπορείς να ταξιδεύεις τόσο πολύ. Ναι. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ. Συνδέεται με αυτό που κάποιος είπε, δεν σας εξουθενώνουν τα ταξίδια. Ναι, μας εξουθενώνουν. Όταν μετακινούμαστε αναμέρα είναι πολύ δύσκολο. Αναμέρα, ανά 2 μέρες είναι πολύ κουραστικό. Ενώ όταν είναι αναβδομάδα, αισθανόμαστε κιόλας. Εγώ μπορώ να σου πω ότι πάνω στην εβδομάδα, δηλαδή στις 5-6 μέρες, εκεί είμαι ήδη. Ήρθε η ώρα να φύγω, ας πούμε. Κάπως έτσι το αισθάνομαι. Γιατί δεν θέλω να πακετάρω πολύ συχνά τη βαλίτσα μου, να απλωθώ μες στο σπίτι και μετά από 1-2 μέρες να πρέπει να πακετάρω τη βαλίτσα. Είναι άβολο αυτό. Ενώ αν έχεις μια εβδομάδα, προλαβαίνεις να απλώσεις όλα τα πράγματα στο σπίτι, να βολευτείς κλπ. Να ανακαλύψεις την περιοχή, να εξερευνήσεις, να κάνεις τη δουλειά στο PC, να έχεις 1-2 μέρες ρεπό, να ψάξεις λίγο την περιοχή και μετά λες: ωραία, φύγαμε. Επόμενη περιοχή. Πριν αρχίσεις να ανακυκλώνεις τα πάντα, τα τοπία, τα σκηνικά κλπ. Τέλος πάντων, μετά την Ελλάδα και όλο αυτό που συνέβη, έχουμε βρει λίγο πάλι τους ρυθμούς μας αυτές τις εβδομάδες. Και κάνουμε τουλάχιστον 10 λεπτά, 15 στο σπίτι ή πηγαίνουμε στο γυμναστήριο για μία μισή ώρα. Ναι. Εχθές, για παράδειγμα, πήγαμε στο γυμναστήριο. Ένα πολύ underground γυμναστήριο, που ένας τύπος το έχει ανοίξει στην αυλή του. Να πούμε ότι είναι ένας άνθρωπος ηλικιωμένος, ο οποίος έχει το σώμα ενός 30χρονου. Δεν σου φαίνεται ηλικιωμένο. Το σώμα του είναι σώμα 30χρονου και ο μόνος λόγος που κατάλαβα ότι ο άνθρωπος είναι ηλικιωμένος είναι από την ομιλία και από το πρόσωπο. Δηλαδή, εγώ στα 70 δεν το θεωρώ ηλικιωμένο. Ναι, ο άνθρωπος τέλος πάντων πραγματικά είναι νεότατος σωματικά χάρη στη γυμναστική του κλπ. Έχει τρελό πάθος με τη γυμναστική. Έχει ανοίξει γυμναστήριο πίσω από την αυλή του. Ναι. Και στην αυλή του βασικά. Και μπαίνεις μέσα σε ένα σπίτι και μπαίνεις και πραγματικά λες: πού είμαι? Λένε: όχι, πάτε μέσα. Και έχει κόσμο που κάνει γυμναστική κλπ. Πληρώσαμε €1 για επίσκεψη. Ναι, και ο άνθρωπος πετάχτηκε δίπλα στο σαλόνι του, που είναι ακριβώς δίπλα στο γυμναστήριο, έφαγε και γύρισε πίσω. Κοιτάει, ελέγχει τους ανθρώπους που κάνουν ασκήσεις. Σκουριασμένεται μεταξύ τα μηχανήματα. Επειδή είναι έξω, στη βροχή. Αλλά εντάξει. Έξω. Ναι. Τι κάνει? Ωραία εμπειρία. Εμείς δεν το βρίσκαμε ποτέ άμα δεν μας έλεγε ένας κύριος. Το βρήκαμε στο Google Maps. Mr. Πλάγια. Το βρήκαμε, αλλά δεν ξέραμε ότι είναι από εκεί. Γιατί ήταν μια σκοτεινή πόρτα που φαίνονταν να βγει μέσα σε ένα σπίτι. Και μας λέει ένας κύριος που καθόταν εκεί, επειδή ψάχνετε, λέμε το γυμναστήριο. Λέει: είναι εδώ μέσα. Ναι. Πολύ περίεργη είσοδος, πραγματικά. Άρα, για να απαντήσουμε πολύ χοντρικά, ας πούμε ότι τουλάχιστον 3 φορές επιδιώκουμε να πάμε τουλάχιστον 2-3 φορές την εβδομάδα gym και αν όχι και δεν γίνεται, όπου δεν μπορούμε να πάμε, όταν δεν μπορούμε να πάμε, αντικαθίσταται αυτό με κάποια γυμναστική λίγο στο σπίτι. Ένα minimum θα σου λέω εγώ, ας πούμε, 5 με 15 λεπτά την ημέρα, επί 7 ή 6-7 μέρες και τουλάχιστον 1-2 φορές gym. Κάπως έτσι, αυτό είναι το κατώτατο. Λοιπόν,
προχωράμε στις επόμενες ερωτήσεις. Μπορεί και καιρό να μην κάνουμε και καθόλου έτσι, όπως στην Ελλάδα. Δηλαδή, μπορεί για μια περίοδο να κάνουμε κάθε μέρα μανιωδώς και μετά καθόλου. Δηλαδή. Ισχύει. Έχουμε αυξομοιώσει σίγουρα. Δεν μπορώ να πω με σιγουριά τι συμβαίνει εδώ. Η Σοφία ρωτάει τι ώρα είναι. Το ερώτημα εύλογο επίσης, γιατί να πούμε ότι τυχαίνει να αλλάξει η ώρα. Να αλλάζει η ώρα όπου να είναι, την επόμενη εβδομάδα, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω τώρα, σήμερα. Όχι σήμερα. Αυτή είναι 8 ώρες διαφορά στην Ελλάδα, δηλαδή εδώ είναι περίπου 4 και 25 το απόγευμα και εκεί πρέπει να είναι περίπου 12.30 τα μεσάνυχτα. Να πούμε ότι η αλλαγή της ώρας είναι κάποια στιγμή τώρα μέσα στον Οκτώβριο, αν δεν κάνω λάθος, την επόμενη Κυριακή. Οπότε εκεί αλλάζουν τα ρολόγια στην Ελλάδα, εδώ δεν αλλάζει η ώρα, οπότε εκεί θα έχουμε μόνο 7 ώρες διαφορά αντί για 8. Μακάρι, λέει, είχαμε το θάρρος να το κάναμε κι εμείς. Το έχετε. Όποιος το θέλει, το έχετε. Την οργάνωση και το σχεδιασμό είναι που πρέπει να αποκτήσετε. Ναι. Γιατί αυτό είναι που σου δίνει το θάρρος να κάνεις οτιδήποτε. Όταν δεν ξέρεις τι σου γίνεται, είναι πολύ δύσκολο να πεις: έχω το θάρρος. Άντε, για. Δηλαδή, άμα δεν ξέρεις τι πρόκειται να συμβεί, υπάρχουν παράμετροι που δεν μπορείς να υπολογίσεις. Πώς μπορείς να έχεις τη σιγουριά και την ασφάλεια ώστε να βρεις το θάρρος να κάνεις οποιαδήποτε κίνηση στη ζωή σου? Και δεν μιλάω μόνο για ταξίδια. Επαγγελματικές ευκαιρίες, μία σχέση. Άμα δεν ξέρεις τι σου συμβαίνει, κολώνεις. Ναι. Για να μπορέσεις να κάνεις όμως αυτό το πράγμα, ουσιαστικά το πρώτο και βασικό μέλημα ή τέλος πάντων η προτεραιότητα, αν θες, είναι να έχεις δουλειά διαδικτυακή, δηλαδή διαδικτυακή εργασία. Άμα δεν το έχεις αυτό, δεν μπορούμε να το συζητήσουμε καν. Άρα, σε πρώτη φάση, αν εργάζεσαι διαδικτυακά, μπορείς να γίνεις remote worker, που σημαίνει μπορεί να ζεις, ξέρω, Αθήνα, κάπου Καβάλα, Θεσσαλονίκη και να δουλεύεις διαδικτυακά. Και στη συνέχεια, εφόσον ήδη δουλεύεις διαδικτυακά, μπορείς να κοιτάξεις τι μπορείς να κάνεις. Να πεταχτείς κάπου αλλού, να αφήσεις το σπίτι σου, να το επινοικιάσεις κάποιον άλλο, να νοικιάσεις κάπου αλλού, να αλλάξεις μέρος για να δεις πώς είναι κλπ. Αλλά το νούμερο 1 είναι να υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Να πω κι εγώ κάτι σε αυτό. Δεν είναι νούμερο 1. Γιατί γνωρίσαμε, ας πούμε, και τις προάλλες δύο ανθρώπους από την Ισπανία, που μέσω World Packers, μια ιστοσελίδα. Κάνουν εθελοντισμό και βρίσκουν διάφορα ξενοδοχεία. Το τσεκάραμε και εμείς στις ιστοσελίδες, δεν είναι? Όπου πηγαίνουν άνθρωποι και προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Και αυτό που είδαμε είναι το εξής. Κάνει κάποιος μια αγγελία για το ξενοδοχείο του και λέει: χρειάζομαι ανθρώπους, τους προσφέρω διαμονή, τους προσφέρω φαγητό και αυτό που πρέπει να κάνουν είναι να δέχονται τους πελάτες. Δηλαδή και να εξυπηρετούν, να καθαρίζουν τα δωμάτια κλπ. Φτιάξαμε ένα βιντεάκι, αλλά είναι στα ισπανικά, άρα δεν θα μπορέσουμε να το παρουσιάσουμε εδώ στο ελληνικό μας κανάλι. Αλλά και εσύ τους γνώρισε. Δηλαδή τα παιδιά θα είναι ευχαριστημένοι, έτσι δεν είναι? Ναι. Λοιπόν, αυτό λέγεται World Packers. Συνήθως σου δίνουν διαμονή και φαγητό και εσύ απλώς δουλεύεις κάποιες ώρες την ημέρα. Δεν είναι ότι δουλεύεις όλη μέρα ασταμάτητα. Αυτό είναι ένα κομμάτι που σου επιτρέπει να καλύψεις την διαμονή και τη σύντηση. Τώρα, άμα θέλεις και κάποια χρήματα, υπάρχουν και κάποιοι ρόλοι που σου δίνουν και χρήματα φυσικά. Μπορείς να πας αρχικά, ίσως ως εθελοντής και εφόσον κάνεις καλά τη δουλειά, να σε προσλάβουν και επιπληρωμή στη συνέχεια, ή τέλος πάντων σιγά σιγά μπορείς να το κοιτάξεις αυτό. Δηλαδή, μπορεί να αναπτύξεις εσύ κάποιο skill set που μπορείς να εργαστείς διαδικτυακά. Θεωρώ ότι είναι λίγο δύσκολο γιατί μιλάμε για χώρες οι οποίες δεν πληρώνουν πολύ καλά. Οπότε το να πας τώρα σε ένα hostel κάπου στην Κολομβία και να περιμένεις να βγάλεις χρήματα, δεν θα συμφέρει τόσο πολύ. Γι' αυτό εγώ προτείνω περισσότερο τη διαδικτυακή εργασία, γιατί άμα εργαστείς με πελάτες, ξέρω εγώ, στην Ελλάδα, στην Αγγλία, στον Καναδά, κάπου εκεί, προφανώς τα ορομίστια θα είναι πολύ διαφορετικά. Αν καλύψεις τώρα τη διαμονή σου και τη σύντηση με κάποιες ώρες εθελοντισμού εκεί και παράλληλα εσύ βγάλεις και ένα εισοδηματάκι διαδικτυακά, ήδη νομίζω έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Παρεμπιπτόντως, κάποιος με ρώτησε πριν αν διδάσκω, νομίζω, ανθρώπους στην Ελλάδα και η απάντηση είναι όχι, γιατί γνωρίζω το σύστημα GCSE, A-Levels και IB, το ελληνικό σύστημα είμαι εκτός. Τουλάχιστον εδώ και 10 χρόνια δεν έχω επαφή με το ελληνικό σύστημα και δεν έχω σχέση με αυτό το κομμάτι. Έχω ασχοληθεί με το αγγλικό σύστημα και με διεθνές. Είναι αυτό δηλαδή. Ναι, οι εξετάσεις είναι διαφορετικές, το στυλ είναι διαφορετικό. Και αν κάποιος θέλει βοήθεια δηλαδή από Ελλάδα, τι να κάνει? Ναι, θα βρει κάποιον καθηγητή που είναι σχετικός με το αντικείμενο. Εντάξει, εμείς συνεργαζόμαστε με καθηγητές για φοιτητικά μαθήματα και εργασίες, στατιστικές εργασίες, αν χρειαστεί κάτι τέτοιο. Οπότε κάποιος θα μπορούσε να μου στείλει μήνυμα. Αλλά όσον αφορά τη δευτεροβάθμια. Θέλω να δω για τις σελίδες μας, τα στατιστικά. Ο Γιώργος επίσης ρωτάει που βρίσκω τα ιδιαίτερα. Γιώργο, αρχικά να πω ότι στην αρχή μου ερχόντουσαν κυρίως από Superprof και από μία, πώς να το πούμε, agency, πώς το λέμε, recruitment agency, ακριβώς. Λοιπόν, αυτά είναι educational recruitment agencies, όπου σε βρίσκουν αυτοί συνήθως ή κάνεις εσύ αίτηση, ένα από τα δύο. Ας πούμε, theprofs.co.uk, αυτή είναι μια μεγάλη.
η μεγαλύτερη agency της Αγγλίας. Και αυτή ουσιαστικά είναι σαν βάση εκεί, σαν βιτρίνα, σαν ιστοσελίδα, ό,τι θες, και πάνε οι πελάτες αυτούς και μετά αυτοί σου λένε: έχω αυτό τον πελάτη, ας πούμε. Τον θέλεις, κάπως έτσι. Οπότε μου ήρθαν πολλοί πελάτες από εκεί, από κάποια tutoring agencies στην Αγγλία με τα οποία είχα συνεργαστεί και παράλληλα μου ερχόντουσαν ανεξάρτητα δικοί μου πελάτες από Superprof. Και έτσι συνέχεια, μετά και από στόμα σε στόμα, από συναδέλφους, σε σχολεία, οι οποίοι με προτείνουν για άλλα μαθήματα, εγώ τους προτείνω για άλλα μαθήματα κλπ. Κάπως έτσι. Δηλαδή, αν ο άλλος είναι φυσικός, θα στείλει τους μαθητές μαθηματικών σε μένα. Τώρα τι ώρα έχει εδώ και τι θερμοκρασία είναι 4,5 το απόγευμα. 30 βαθμούς Κελσίου μόνιμα. Πρέπει να έχει μόνιμα γύρω στους 30 βαθμούς. Ας πούμε ότι το κατώτατο είναι 26, ανώτατο 30-32, όλο το χρόνο. Δεν υπάρχει δηλαδή φθινόπωρο, άνοιξη, όπως γνωρίζουμε εμείς. Δεν υπάρχουν αυτές οι εποχές. Εδώ έχει περίοδο των βροχών και περίοδο ξηρασίας των μη βροχών, ας πούμε, που δεν βρέχει και η θερμοκρασία παραμένει ίδια. Ναι. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Ναι. Κάποιοι λένε ότι το Μεντεγίν είναι η πόλη της αιώνας άνοιξης. Άνοιξης, ναι, είναι λίγο, έχει περισσότερη δροσιά εκεί, όντως. Αλλά βρέχει. Ναι. Βρέχει. Και εμένα δεν μου αρέσει η βροχή. Αλλά εντάξει, άμα έχει ζέστη, κάτι γίνεται. Εδώ μας έγραψε κάτι πολύ όμορφο ο Κώστας στο YouTube και θα ήθελα να το διαβάσω. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Κωνσταντίνο και την Νίκη για ό,τι κάνουν. Πραγματικά αυτό το ταξίδι από το ένα μέρος στο άλλο είναι μια ελευθερία ζωής και μας προσφέρουν υπέροχα βιντεάκια που μας δείχνουν τον τρόπο και τη δύναμη να ζούμε ελεύθεροι. Τους αξίζει πραγματικά η στήριξή μας. Να είσαι καλά, Κώστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ όμορφα τα λόγια. Μεταξύ για το συμβούλιο που ρωτάνε κάποιους. Ναι, κάποιοι το ανέφεραν. Ναι. Θέλουν να το ξανακάνουν. Δεν είναι ότι τελείωσαν παιδιά αυτά που γνωρίζουν. Δεν καθάρισαν εντελώς. Ναι. Το θέμα ποιο είναι. Πώς θα φαινόταν, ας πούμε, στον κόσμο και σε σένα να διαβάζουμε για κάποια όμορφα σχόλια? Ναι, πώς σας φαίνεται, παιδιά, κάναμε ένα μικρό γκάλο. Είναι δηλαδή και προσωπικά μηνύματα. Δηλαδή, άμα κρύψουμε το όνομα, δεν θεωρείται ανήθικο να διαβάσουμε οποιοδήποτε το μήνυμα, έτσι? Δεν ξέρω. Εγώ προσωπικά θα αισθανόμουν λίγο περίεργο να διαβάσω το προσωπικό μήνυμα κάποιου, παρόλο που έχω σβήσει το όνομά του. Δεν ξέρω. Προσωπικά. Αν τους ρωτήσουμε. Αν τους ρωτούσαμε, πιστεύω θα ήταν πολύ πιο σωστό προφανώς. Αλλά τα σχόλια στο Facebook. Τα σχόλια, επειδή είναι ανοιχτά, νομίζω και άμα κρύψεις το όνομα, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ούτως ή άλλως δεν νομίζω να ενοχλείται κάποιος που έγραψε ένα όμορφο σχόλιο. Αλλά μπορούμε να κρύβουμε το όνομα ούτως ή άλλως, ας πούμε, για λόγους. Μην δειχτεί κανένας, παιδί μου. Ο Κώστας μας ρωτάει αν θα είμαστε Παραγουάη τον Ιανουάριο για να βρεθούμε. Κώστα, μάλλον δεν ξέρουμε, αλλά πιθανώς να είμαστε εκεί το Μάιο, Απρίλιο, Μάιο, δεν ξέρω. Έχουν βγει οι ταυτότητές μας κλπ. Αλλά πρέπει να πάμε να κάνουμε τώρα κάποιες διαδικασίες. Αλλά έχουμε διάφορα άλλα πράγματα πρώτα. Έχουμε και το καρναβάλι στην Βραζιλία τον Φεβρουάριο. Έχουμε ακόμα μέλλον για να επιστρέψουμε στην Παραγουάη. Οπότε, κάνα περάσεις. Ό,τι χρειαστεί, στείλε μας προσωπικό μήνυμα. Κώστα, έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή εκεί και γίνονται κάτοικοι Παραγουάης. 2-3 παιδιά. Είναι πολλοί που πάνε και γίνονται εκεί πέρα φορολογικοί κάτοικοι για να υποφεληθούν από αυτό το μέτρο της Παραγουάης, το 0% φόρο από εισοδήματα του εξωτερικού. Και έτσι έχουν αρχίσει να αυξάνονται πολλοί οι άνθρωποι που πηγαίνουν εκεί και ακόμη και από Ελλάδα, γιατί τα έξοδα για να το κάνεις είναι πολύ χαμηλά σε σχέση με άλλα μέρη όπου ισχύει κάτι αντίστοιχο. Με Μέση Ανατολή και λοιπά, είναι λίγο δύσκολο να το ξεκινήσεις όλο αυτό και να έχεις 0% φόρο. Παγκόσμια, λέει, μαθηματικά Αρχιμίδης, μάλιστα εφαρμοσμένα. Ναι, ακριβώς. Λέει ο Λίζαρδος Μήνας. Ναι, να πούμε ότι η Αργυρό έχει ρωτήσει εδώ σχετικά με τις φαβέλες. Λέει ότι θέλει να πάει να μείνει σε φαβέλα για κάνα 2 εβδομάδες και ρωτάει αν θα την παλέψει. Σίγουρα. Άμα είναι τουριστική και ασφαλής. Ναι, ας πούμε η φαβέλα Ρωσίνια είναι πολύ γνωστή, είναι η πιο γνωστή ίσως στη Βραζιλία και έχει πάρα πολλά Airbnb μέσα να το ψάξεις και να πας, δεν είναι τίποτα. Υπάρχουν άλλες επιλογές, Vidigal, γράφεται Vidigal και αυτή είναι πολύ γνωστή φαβέλα και έχει και πολύ ωραία θέα συνήθως ανάλογα από το Airbnb βέβαια και είναι κοντά σχετικά και οι 2 φαβέλες εκεί στην Copacabana. Έχει πολλά Airbnb, απλώς να έχεις το νου σου να μην τραβάς βίντεο. Να μην νομίζει ο κόσμος ότι είναι όλες οι φαβέλες ασφαλείς. Γιατί έχουμε δώσει μια εντύπωση ότι κάποιες φαβέλες είναι ασφαλείς, είναι εξαιρετικά ασφαλείς. Αυτό δεν ισχύει για όλες. Αυτές που αναφέραμε τώρα, η Ρωσίνια και η Vidigal, είναι μια χαρά. Να πας και είναι must για μένα, ότι πρέπει, είναι ωραία εμπειρία. Όλες ή μάλλον η συντηρητική πλειοψηφία των φαβελών κοντά στο Ρίο, αν μιλήσουμε για παράδειγμα, κοντά στην Copacabana, είναι ασφαλείς. Είναι τουριστικές, έχουν πολλή αστυνόμευση απ' έξω κλπ. Και γενικά οι μέσα δεν κάνουν τίποτα. Είναι, ας πούμε, πιο πολύ οι φρουροί σου και κάνουν τέλος πάντων κάτι δικά τους όσον αφορά το εμπόριο και τη διακίνηση και αυτά. Αυτά τα κάνουν, αυτά υπάρχουν. Σίγουρα, αλλά ταυτόχρονα δεν σκοτώνουν, δεν κλέβουν, δεν σε πειράζουν. Τους τουρίστες εμείς.
Ναι, και γενικότερα εκεί μέσα δεν γίνονται πράγματα, έχουν το νου τους, δεν είναι ότι υπάρχει. Μπορώ να σου πω ότι η εγκληματικότητα μέσα στις φαβέλες, αν εξαιρέσουμε τη διακίνηση, είναι πολύ χαμηλότερη. Δηλαδή, εγώ αισθανόμουν πολύ πιο άνετος στη Ρωσίνια να κυκλοφορώ με το κινητό το βράδυ 2-3 ώρα το πρωί, παύλα πρωί, παρά να το κάνω εκτός. Άμα δεν ζητάς μπλεξίματα θα είσαι μια χαρά. Ναι, ωραία. ακριβώς. Αυτό που έχω καταλάβει, λέει η Κωνσταντίνα, είναι πως σου αρέσει πολύ το καλοκαίρι. Και το κυνηγάμε σε όλο τον κόσμο. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι ο χειμώνας μας κυνηγάει και μας διώχνει. Λοιπόν, άρα μη φοβάσαι για τις φαβέλες, ελεύθερα. Οι βίζες είναι 3 μήνες. Ναι, αρχικά. Αλλά εμείς στην Κολομβία είχαμε κάνει επέκταση για άλλους 3 μήνες στο παρελθόν και μείναμε για 6 μήνες. Μπορείς να είναι κάνεις πιθανό. επέκταση. Όσον αφορά τη Βραζιλία, ως Έλληνας, με ελληνικό διαβατήριο, δεν γίνεται να κάνεις επέκταση για 6 μήνες. Όμως, την στιγμή που τους τελειώνουν οι 3 μήνες, μπορείς να πας στο αστυνομικό τμήμα και να παραδοθείς, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Να πεις ότι εγώ τώρα τελείωσε η βίζα μου και είμαι ακόμα εδώ. Είχα. Ναι, πιάστε με. Παράνομος! Ένας τρελός και παράνομος έχει μπει μέσα στο σπίτι μου, βοήθεια! Εγώ είμαι αυτός. Ναι. Τέλος πάντων. Και σου δίνουν Οπότε συνολικά 5 μήνες δικαιούσε στη Βραζιλία με αυτή τη διαδικασία που εξήγαμε. Αργεντινή νομίζω ότι γίνεται επέκταση. Νομίζω επέκταση μέχρι τους 6. Όχι. Παιδιά στο Facebook μας ακούτε κανονικά. Για να δούμε. Ναι, μας ακούνε, λέγεται. Μας ακούνε. Κοίταξε, κάποιος ρωτάει tips για να ταξιδεύει φτηνά. Είμαστε οι γνωστοί τζαμπατζίδες. Τώρα πρόκειται να σας πούμε τα καλύτερα tips για να ταξιδεύετε σχεδόν τζάμπα. Πρώτο tip. Προσπάθησε να βρεις κάποιον να σε φιλοξενήσει. Είναι το μεγαλύτερο έξοδο. Φίλους και συγγενείς αρχικά, γιατί έτσι έχεις και τα τεράστια μπόνους, τα τεράστια αβαντάζ ότι περνάς χρόνο με ανθρώπους με τους οποίους θες να περάσεις χρόνο. Έχει σημασία και για σένα και για αυτούς και κερδίζεις μόνο και μόνο που βρίσκεσαι εκεί, τόσο εσύ όσο αυτοί. Και κάτι άλλο, γιατί τώρα το άνοιξα το θέμα μόνοι μου για τους τζαμπατζίδες, είναι ότι πολλοί λένε ότι είσαι τζαμπατζής και χάνεις την αξιοπρέπειά σου αν δεχτείς κέρασμα ή δεχτείς φιλοξενία άλλων ανθρώπων. Και εγώ διαφωνώ κάθετα με το συγκεκριμένο. Δηλαδή, από πότε η φιλοξενία έγινε κάτι για το οποίο πρέπει να ντρεπόμαστε? Ναι, δηλαδή θα έπρεπε να ντρέπομαι που πάω στο σπίτι μου και τρώω, αν είναι εκεί η μητέρα μου, οι αδερφές μου, τα ξαδέρφια. Όχι, άμα δεν το γνωρίζεις τον άλλον, τότε είναι ντροπή, λέει. Ουσιαστικά η μεγαλύτερη και ύψιστη αξία είναι όταν θες να δώσεις κάτι σε κάποιον χωρίς να τον βλέπεις ως πελάτη και να βγάλεις κέρδος. Δηλαδή, από τη στιγμή που πληρώνεις για κάτι, συνήθως είναι ότι. Ο λόγος είναι ότι δεν γνωρίζεις τον άλλον. Δηλαδή, αν πάω σε ένα εστιατόριο, συνήθως πληρώνω και τρώω, αγοράζω κάτι. Αυτό είναι μια απρόσωπη συναλλαγή. Να σε καλέσει κάποιος στο σπίτι του και να σου πει: έλα να φάμε μαζί, να μαγειρέψει, να κάτσετε μαζί να τα πείτε, αυτό είναι ιερό. Αυτό είναι πολύ ανώτερο από μια διαδικασία όπου πληρώνω, παίρνω το φαΐ και φεύγω. Οπότε, νομίζω ότι δυστυχώς σε ένα μεγάλο βαθμό έχει χαθεί αυτό το αίσθημα οικειότητας μεταξύ των ανθρώπων. Αυτό το πράγμα της φιλοξενίας που παλιότερα υπήρχε αυτό το κάτσε παιδί μου να ξαποστάσεις, από που είσαι, να πιάσεις κουβέντα, να σε κεράσει ένα καφέ ο άλλος, ένα φαγητό. Και επειδή έχουμε αποξενωθεί τόσο πολύ και πλέον ζούμε στην εποχή του e-food και παραγγέλνεις κάτι και δεν ξέρεις κανέναν, ας πούμε, από εδώ και από εκεί. Ούτε το delivery, ούτε το που στο έφτιαξε. Ναι, σου κακοφαίνεται, ας πούμε, όταν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σου λένε καλώς ήρθες, σε γνωρίζω, σε εκτιμώ, κάτσε, έλα να σου φιλέψω κάτι. Μα σου λέει γιατί εσένα. Γιατί εσύ δεν του δίνεις κάτι κι εσύ. Μα συγγνώμη. Δηλαδή, όταν δίνουμε κάτι, δεν το κάνουμε για να πάρουμε κάτι πίσω. Ναι. Δηλαδή θα πούμε στη διαδικασία και θα πούμε γιατί σε σένα και γιατί σε εκείνον. Γιατί εγώ γύρισα ποτέ να πω σε κάποιον, γιατί εσένα σε κερνάνε οι φίλοι σου και περνάτε χρόνο μαζί και περνάτε όμορφα. Δηλαδή, από τη στιγμή που μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία, σημαίνει ότι δεν είσαι εξοικειωμένος με αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή, είσαι κατά πάσα πιθανότητα κοινωνικά αποξενωμένος και δεν αντιλαμβάνεις ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν ουσιαστικές σχέσεις και ουσιαστικές φιλίες. Εμείς ταξιδεύουμε μόνοι μας στον κόσμο, οπότε κάποιοι λένε: α, δεν είστε συνέχεια μόνοι σας. Το αντίθετο, είμαστε συνέχεια με κάποιον. Έχουμε γνωρίσει ανθρώπους παντού. Με ανθρώπους με τους οποίους διατηρούμε επαφή, θα ξαναβρεθούμε όταν ξαναπάμε, έχουμε σχέση, τους ξέρουμε πολύ καλύτερα από ότι αν δεν είχαμε περάσει αυτά που έχουμε περάσει μαζί μέσα στα ταξίδια μας. Καμιά φορά έχεις 5 ώρες κάπου. Φτάνουμε στην Πογωτά της προάλλης. Έχουμε 5 ώρες κι εγώ. Πήγαμε να φάμε στο Γιώργο. Γιατί ξέρουμε τον Γιώργο. Έχει το μαγαζί του εκεί πέρα, είναι από τη Θεσσαλονίκη, είναι από τη Χαριλάου, έχουμε σχέση. Δεν θα πηγαίναμε μια βόλτα στο πάρκο. Έχουμε 5 ώρες, θα τις αξιοποιήσουμε έτσι. Άρα τα πράγματα όταν περιορίζεται και ο χρόνος σου, γιατί διαρκώς είσαι στη γύρα και δεν είσαι με τον άλλον, αποκτούν λίγο διαφορετική διάσταση. Να μην το βαρύνω πολύ, αλλά ουσιαστικά όσο πιο λίγο χρόνο έχεις, τόσο μεγαλύτερη αξία έχει. Και όσο περισσότερο αντιλαμβάνεις ότι ο χρόνος τελειώνει διαρκώς, δίνει σημασία σε ουσιαστικά πράγματα.
Και όχι στο να ασχολείσαι με τζαμπατζίδες, το ένα το άλλο. Αυτά είναι χαζομαρίτσες. Λοιπόν, οι σχέσεις είναι ό,τι πιο ουσιαστικό υπάρχει. Και δεν τελείωσε αυτό που έλεγα για tips για να ταξιδεύουν πιο φθηνά. Να τρώτε εκεί που τρώνε οι ντόπιοι συνήθως. Γιατί έτσι καταλαβαίνεις και καλύτερα πώς ζει ο μέσος άνθρωπος στην περιοχή που έχεις επισκεφθεί. Όσον αφορά τα εισιτήρια, γιατί μπορεί να είναι το μεγαλύτερο κόστος κιόλας, ειδικά για ένα υπερατλαντικό ταξίδι, δεν έχω κάποια συμβουλή. Να μην πάτε όταν είναι Χριστούγεννα, ίσως. Ναι, εγώ αυτό που θα έλεγα είναι, επειδή ασχολούμαι αρκετά με αυτό το κομμάτι τώρα τελευταία, το μυστικό για να ελαχιστοποιήσει τα έξοδά σου όσον αφορά τα αεροπορικά κλπ. Είναι να έχει μεγάλο παράθυρο. Δηλαδή, αν εγώ μπορώ να ταξιδέψω στη Λατινική Αμερική οποιαδήποτε στιγμή μέσα στους επόμενους 5 μήνες από σήμερα, μπορώ να αρχίσω να ψάχνω. Ψάχνω Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο, βλέπω πότε είναι και κοιτάω το εισιτήριο και με βάση αυτό το εισιτήριο πορεύομαι. Γιατί άμα μιλάμε για ένα εισιτήριο που μπορεί να κοστίσει από 300 μέχρι 1000 ευρώ, προφανώς το να σου κοστίσει 300 ευρώ και αν είσαι και με άλλα 2-3 παιδιά, άτομα ξέρω εγώ, γιατί τώρα διάβαζα ένα σχόλιο σχετικά με παιδιά, γι' αυτό είπα παιδιά, αυτό το έξοδο θα αυξηθεί πολύ άμα δεν το κάνεις σωστά, άμα δεν επιλέξεις σωστά την ημερομηνία. Συνήθως όμως είναι πολύ δύσκολο για κάποιον ο οποίος δουλεύει όλες τις μέρες και έχει ας πούμε κενό 1-2 εβδομάδες. Σε αυτές τις 2 εβδομάδες θα τον γδάρουν. Γιατί όλοι ταξιδεύουν εκείνες τις 2 εβδομάδες. Άρα τα εισιτήρια θα είναι πιο ακριβά, η διαμονή θα είναι πιο ακριβή, όλα θα είναι πιο ακριβά. Άρα ουσιαστικά δεν είναι εφικτό να κάνεις αυτό που κάνουμε εμείς, αν δεν έχεις τη δυνατότητα να ταξιδέψεις όποτε θέλεις, σε όποια περίοδο του χρόνου θέλεις. Αν έχεις μεγάλο χρονικό διάστημα, μπορείς να τα σχεδιάσεις έτσι, ώστε τόσο τα εισιτήριά σου να ελαχιστοποιηθούν, τα έξοδά τους, όσο επίσης να γνωρίζεις όλα αυτά τα μέρη στο δρόμο. Δηλαδή, πες ότι θες να πας, ξέρω εγώ. Ας πούμε, εμείς φέτος τι θα κάνουμε, ή τέλος πάντων του χρόνου, τον Ιανουάριο. Θέλουμε να πάμε από τον Άγιο Δομήνικο στη Βραζιλία. Και θέλαμε να περάσουμε επί τη ευκαιρία από το Πουέρτο Ρίκο. Και βρήκαμε εισιτήρια που βολεύουν μέσω Μαϊάμι. Οπότε θα πάμε από Άγιο Δομήνικο, Πουέρτο Ρίκο, Μαϊάμι και από εκεί θα πετάξουμε στη Βραζιλία. Αυτό, αεροπορικώς μιλώντας, θα μας βγει πιο φθηνά από ότι αν πηγαίναμε απευθείας από Πουέρτο Ρίκο στη Βραζιλία. Το αεροπορικός μιλώντας είναι η λέξη κλειδί. Ναι. Γιατί θα μας γδάρουν. Θα μας γδάρουν στη διαμονή μας εκεί, αλλά όσον αφορά τα εισιτήρια, αν ήθελες δηλαδή ούτως ή άλλως να πας στο Μαϊάμι κάποια στιγμή, τότε καλό είναι να το κάνεις όταν για κάποιο λόγο βολεύει αυτή η διαδρομή με τα εισιτήρια και σου βγαίνει πιο φθηνά για να πας τελικά στο άλλο μέρος που θέλεις να πας κι εσύ. Όσον αφορά αυτό το ερώτημα σχετικά με το δουλεύω διαδικτυακά ήδη, θα μπορούσα να κάνω το ίδιο με εσάς με 2 παιδιά. Ναι, άμα βγαίνουν τα έξοδα και άμα έχεις δυνάμεις και κάποιον να προσέχει τα παιδιά την ώρα που εσύ θα δουλεύεις, γιατί δεν ξέρω πώς λειτουργεί και γενικότερα η όλη κατάσταση. Υπάρχουν group όμως, υπάρχουν group με nomad families. Επειδή εμείς δεν έχουμε παιδιά, δεν ξέρω, ας πούμε, άμα είσαι μόνο ένας γονέας και δουλεύεις, τη συγκεκριμένη ώρα που θα αφήνεις τα παιδιά σου. Είναι πολύ μωρά εννοώ, έτσι. Εκ των πραγμάτων δεν αυτό υπάρχει ισχύει διαφορά. Οπουδήποτε. Ναι, δεν υπάρχει διαφορά με το να μένεις σε ένα μέρος. Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά το θέμα εκεί που προκύπτει, ας ξεκινήσουμε από το νομικό κομμάτι, στην Ελλάδα είναι παράνομο να κάνεις homeschooling. Δεν είναι από τις 50-60 χώρες που έχουν νομιμοποιήσει το homeschooling. Οπότε, θεωρητικά, αν μιλάμε για παιδιά που είναι σε ηλικία που πρέπει να πάνε στο σχολείο, θεωρητικά, αν το έχω αντιληφθεί καλά, είναι παράνομο να κάνεις homeschooling και να ταξιδεύεις με τα παιδιά σου μαζί. Οπότε, αν θέλει κάποιος να το κάνει, όντως σε βάθος χρόνου και σοβαρά, πρέπει πρώτα να πάει να εγκατασταθεί, τουλάχιστον άτυπα, δηλαδή να πει τέλος πάντων στα χαρτιά, να πάει να εγκατασταθεί σε ένα μέρος όπου είναι νόμιμο. Για παράδειγμα, στην Αγγλία, στην Αμερική, όπου είναι νόμιμο εδώ και 30 χρόνια, 30-40 χρόνια. Μπορείς να πας να δηλωθείς σε μια διεύθυνση εκεί, όταν το παιδί σου είναι 6 χρονών, και να σου πούν: ωραία, τώρα το παιδί σου μπορεί να κάνει homeschooling. Και μετά φεύγεις, ταξιδεύεις, έχεις δηλωθεί εκεί και κάνεις homeschooling. Θεωρητικά είναι παράνομο, αλλά πρακτικά δεν νομίζω ότι σε βρίσκουν. Σίγουρα, αν το παιδί σου οφείλει να πάει στο σχολείο της γειτονιάς και παίρνει κάθε μέρα απουσίες στο σχολείο του, γιατί τα ονόματα πάνε αυτόματα, τότε το παιδί σου θα μείνει στη διατάξη. Δεν ξέρω. Αν είχατε να κάνετε. Πώς κάνει που δεν πηγαίνουν τα παιδιά του στο σχολείο. Ναι, οπότε αυτό που λέει η Νίκη ισχύει προφανώς. Και θα σε ψάξουνε. Πού θα σε βρούνε, εγώ το σπίτι δεν θα έχεις. Ναι, εντάξει. Το ζήτημα μετά είναι απολυτήρια κλπ. Αλλά ναι, σε βάθος χρόνου, για να σας πω εγώ πώς το κάνουν αυτοί που το κάνουν. Να έχεις φροντίσει, αυτό λέω, όχι να μην πάρεις απολυτήριο ή να μην πας στο σχολείο ή να μην μορφωθείς. Αυτοί που το κάνουν πάντως, για παράδειγμα Άγγλοι και Αμερικάνοι, έχουν τη δυνατότητα να κάνουν homeschooling και να δώσουν εξετάσεις στα παιδιά τους κανονικότατα
στην ηλικία των 16 ετών GCSEs, στην ηλικία των 18 ετών A-Levels ή IB, αλλά μπορούν επίσης να δώσουν και πιο νωρίς, εφόσον θέλουν. Τα παιδιά τους δηλαδή μπορεί να τα μάθουν όλα νωρίς, να δώσουν στην ηλικία των 12-13 ετών, παίρνουν τα χαρτιά τους, τα παίρνουν όλα και στη συνέχεια αποφυτούν κανονικά από το σχολείο του αγγλικού συστήματος και μπορούν να πάνε στο πανεπιστήμιο. Για κάποιον που έχει βάσει την Ελλάδα, δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό αυτό. Ψάξτε το μέσω ChatGPT να δείτε πώς θα μπορούσατε να το κάνετε. Θα μου προτείνετε να κάνω relocate στην Πογοτά ή στο Ho Chi Minh για εργασία? Δύσκολη ερώτηση. Το γιατί Ho Chi Minh που είναι? Το Ho Chi Minh είναι που είναι Βιετνάμ. Στο Βιετνάμ έχουμε ακούσει διαδικτυακή εργασία. Για εργασία λέει. Ναι, δεν είμαστε σίγουροι. Αν μπορείς να μας ξεκαθαρίσεις την ερώτηση εκεί, αν μιλάμε για διαδικτυακή εργασία ή για, ας πούμε, διαζώσεις. Εγώ στην Πογοτά δεν θα ήθελα να ζω λόγω καιρού. Βρέχει πολύ. Κρύο. Έχει σχετικά κρύο, 16 βαθμούς Κελσίου. Σύχρα. Κατά τα άλλα είναι ωραία πόλη η Πογοτά. Αλλά όχι για μένα. Ναι, από αυτά που έχουμε δει και έχουμε ακούσει χωρίς να ξέρουμε βέβαια προσωπικά, Ho Chi Minh, Βιετνάμ κλπ. Προσωπικά θα μας άρεσε πιο πολύ να πηγαίναμε εκεί. Ο Κώστας λέει ετοιμάζεται αυτοκινούμενο για το ταξίδι της ζωής του από Αργεντινή μέχρι Καναδά. Κάπου θα μας πετύχει, λέει, που θα πάει, θα μας πετύχει κάπου. Και πολύ πιθανό να ισχύει αυτό, Κώστα. Είστε παντρεμένοι? Ναι. Ναι, είμαστε παντρεμένοι από τον Μάρτιο του 2022. Μαθηματικός από Θεσσαλονίκη επίσης, ο Πέτρος. Χαιρετίσματα. Μας παρακολουθεί. Επίσης. Γεια σου, συνάδελφε. Πέτρο. Ευχαριστούμε πολύ. Να περνάς όμορφα κι εσύ. Τέλεια. Και κάποιος μας είπε ότι. Ελληνικές ταυτότητες στο Παραγουάι, λέει. Όχι ελληνικές ταυτότητες. Παραγουανές ταυτότητες. Παραγουανές, ναι. Η Σοφία μας λέει θα γινόταν σε βιβλίο σίγουρα best seller η ωραία εμπειρία που αποκομίζουμε. Πρέπει να το γράψω. Ναι. Και η πρόταση να εκδώσουμε ένα ημερολόγιο για το 2026 με τα ταξίδια που έχουμε κάνει. Πάτα εγώ θα έκανα. Λες, Ωραία ιδέα αυτό. Μας άρεσε. Χρήστο, πολύ ωραία ιδέα και νομίζω με τη Σοφία ταιριάζει κάπως αυτό. Παιδιά, νομίζω ότι πρέπει να το κλείσουμε σιγά-σιγά. Ναι, για να αφήσουμε και τον κόσμο να πάει για ύπνο. Καλά, μην προσπαθούμε να το κάνουμε για τον κόσμο. Παρένθεση, δες τώρα τι λέει εδώ ο Πέτρος. Λέει ότι μοιάζει με κριτικά με αυτό που φόρεσε στο κεφάλι. Κάποιοι με είπαν πειρατίνα και το ξαναφόρεσα. Ναι, αλλά να πούμε το ότι. Το φοράω περήφανα. Λέγεται κουμαντράκι στο επίθετο. Και είναι όντως η καταγωγή της από Κρήτη. Οπότε την έπιασες, την κατάλαβες. Πρόσεχε. Ναι, έχουμε πάει στο Κάλι στο παρελθόν. Δεν έχουμε πάει Ιμπαγιού και Σιλόε. Ιμπακέ. Άλλο το Ιμπακέ, ναι. Θα ήταν μεγάλη μας χαρά να σας δούμε και εκεί. Σιλβάνα, αν θέλεις στείλε μας ένα μήνυμα σχετικά με αυτό. Δεν καταλάβαμε αν ζεις εκεί ή όχι. Και θα χαρούμε να περάσουμε κάποια στιγμή στο μέλλον. Δηλαδή, περνάμε από όσο περισσότερα μέρη μπορούμε, δίνοντας προτεραιότητα στα ζεστά μέρη και τις παραλίες. Θα ξανακάνουμε live σίγουρα. Προς το παρόν σας χαιρετούμε όλου. Παιδιά, όσες ερωτήσεις δεν απαντήθηκαν, την επόμενη φορά θα τα απαντήσουμε. Για αν θέλετε, στείλτε μας κάποιο προσωπικό μήνυμα, αν είναι έτσι κάποια σημαντική ερώτηση. Χάρη, θα σου γράψω στα σχόλια εδώ πέρα στο Facebook. Χάρης Ιωαννίδης, έχω. Θα σου γράψω για τα υλικά, για τα μαθηματικά. Εντάξει, τσάω, καλή συνέχεια, παιδιά. Γεια σας.